Καλεστήκαμε στην Κρήτη από μια γυναίκα που δεν άντεχε άλλο να σιωπά. Μας άνοιξε την πόρτα του σπιτιού της και την ψυχή της για να μας εξομολογηθεί το μεγαλύτερο φόβο της, ότι η ίδια της η αδελφή θέλει να τη βγάλει από τη μέση, όχι απλά να της πάρει τον άντρα, αλλά για να της πάρει τα πάντα, τη ζωή, την αγάπη, την περιουσία. Γιατί είναι η μόνη της συγγενής, η μοναδική κληρονόμους. Όλα ξεκίνησαν σιγά σιγά. Τελετές, περίεργα αντικείμενα στο σπίτι, αρρώστιες χωρίς εξήγηση. Κρίσεις άγχους από το πουθενά και ένας άντρας που άρχισε να απομακρύνεται, χωρίς να καταλαβαίνει το γιατί. Δεν μπορεί, μας είπε, αυτά που ζω δεν είναι φυσιολογικά. Και όσο μιλούσε, η εικόνα γινόταν ξεκάθαρη. Κάποιος την είχε βάλει στο στόχαστρο και αυτός ο κάποιος είναι το ίδιο της το αίμα. Ένα οικογενειακό δράμα που ξεφεύγει από τα όρια της λογικής. Όταν το μίσος ντύνεται με μάσκες και όταν η ζήλια μεταμορφώνεται σε μαύρη μαγεία, πόσο μακριά μπορεί να φτάσει ένας άνθρωπος για να κατακτήσει αυτά που δεν του ανήκουν. Αυτή δεν είναι απλώς μια ιστορία. Είναι σκληρή πραγματικότητα που κρύβεται πίσω από πόρτες και συγγένειες. Και ήρθε η ώρα να την αποκαλύψουμε. Όταν το προσωπικό συμφέρον θολώνει την κρίση, όταν ο άνθρωπος νιώθει ότι αδικείται, το κακό παραμονεύει και περιμένει τη σωστή στιγμή για να εισέλθει στην ψυχή του. Καλησπέρα Αντώνη και Νίκο. Σας κάλεσα σπίτι γιατί αντιμετωπίζω τον τελευταίο καιρό ένα σοβαρό πρόβλημα. Έχω κάποιες ενδείξεις ότι ο σύζυγός μου πιθανότατα να με απατά με την αδελφή μου. Έχω βρει κάποια πράγματα στο σπίτι. Πιστεύω ότι ασχολούνται με τη μαύρη μαγεία, ότι μου κάνουν μάγια. Δηλαδή έχεις κάποιες ενδείξεις μέσα στο σπίτι σου, βλέπεις κάποιες εμφανίσεις. Έχω βρει κάποια πράγματα που δεν είναι δικά μου, δεν τα έχω εγώ, δεν μπορώ να τα αναγνωρίσω, είναι περίεργα. Δεν είναι... Η αδελφή σου μπαίνει μέσα στο σπίτι σου. Ναι, δυστυχώς ναι. Γενικά έχει αλλάξει η συμπεριφορά τους και επειδή τέλος πάντων υπάρχει μια οικονομική επιφάνεια, θεωρώ ότι προσπαθούν να μου κάνουν κακό. Δηλαδή μπορεί να σας φανεί ακραίο, αλλά να με βγάλουν από τη μέση και να ζήσουν οι δυο τους. Δεν ξέρω. Επίσης, το τελευταίο εξάμηνο, δηλαδή αυτό το διάστημα τέλος πάντων που άρχισα να υποψιάζομαι ότι κάτι συμβαίνει, έχω κάποια προβλήματα υγείας. Έχω απευθυνθεί στους γιατρούς, αλλά δεν μου βρίσκουνε κάτι. Όμως αυτά δεν σταματάνε. Δεν ξέρω, δεν ήξερα τι άλλο να κάνω, γι' αυτό απευθύνθηκα σε εσάς. Δεν είναι παθολογικό αυτό, γιατί έχεις κάνει όλες τις εξετάσεις και δεν... Ναι, έχω απευθυνθεί στους γιατρούς, έχω κάνει όλες τις εξετάσεις που χρειαστήκανε και που μου σύστησαν οι γιατροί μου και ο παθολόγος μου. Στο σπίτι έχεις παρατηρήσει εσύ ή κάποιος άλλος που να μένει στο σπίτι? Ο άντρας μου αρνείται τα πράγματα που έχουμε δει. Λέει ότι είναι βλακίες αυτά που βρίσκω, δεν είναι. Είναι αντικείμενα αυτά που βρίσκεις? Ναι, είναι αντικείμενα, είναι χειροπιαστά, ναι, δεν είναι. Από αυτά τα αντικείμενα που λες, να μας τα περιγράψεις πώς είναι για να τα καταλάβουμε κι εμείς. Κοίταξε, αντικείμενα θα μπορούσα να χαρακτηρίσω τα καρφιά στη γλάστρα που δεν έχω βάλει εγώ. Το ότι ας πούμε βρίσκω λάδια με χώμα έξω από το σπίτι ενώ έχω καθαρίσει όταν γυρνάω, δεν ξέρω αν θεωρείται αυτό αντικείμενο. Κάτι άλλο μέσα στο σπίτι σου? Υπάρχουν κεριά λεωμένα με τρίχες επάνω, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Δεν έχω ζώα στο σπίτι. Οπότε αυτά κατά την άποψή σου είναι ανεξήγητα αντικείμενα που δεν μπορούν να τα εξβάλλεις ή δεν ανήκουν στο σπίτι. Όχι βέβαια, δεν μπορεί να φεύγω εγώ από το σπίτι να έχω καθαρίσει και να γυρνάω και να είναι λάδια με χώματα στο πλατήσκαλό μου, δεν γίνεται. Η αδελφή σου που αναφέρεις έχει κλειδιά για το σπίτι? Ναι. Οπότε μπαίνει όποτε θέλει μέσα? Ναι. Χωρίς να την ελέγχει? Ναι,
Δυστυχώς ναι. Ο λόγος που έχει κλειδιά η αδερφή σου. Δουλεύω πάρα πολλές ώρες και πάντα έχει ένα εφεδρικό κλειδί. Άνθρωποι είμαστε, κάτι χρειάζεται. Οι γονείς μας δεν είναι στη ζωή, δεν έχω κάπου άλλο εμπιστοσύνη. Τέλος πάντων, δεν είχα. Τώρα δεν έχω ούτε σε εκείνη. Αλλά δεν θέλω να τους κάνω να υποψιαστούν και να τις τα ζητήσω πίσω. Θέλω να έχω αποδείξεις. Ωραία. Εμείς σε πρώτη φάση θα ξεκινήσουμε να κάνουμε μια έρευνα μέσα στον χώρο, να δούμε αν θα βρούμε κάποιες εκπομπές βλαβερές οι οποίες δικαιολογούν όλα αυτά που μας λες. Στη συνέχεια θα ψάξουμε να βρούμε αντικείμενα. Το σημαντικό σε όλο αυτό που θα κάνουμε είναι το να απενεργοποιήσουμε αν υπάρχουν όλα αυτά τα πράγματα και αν όντως ισχύει αυτή η ιστορία που εμείς δεν ήρθαμε εδώ να αμφισβητήσουμε κάτι, απλώς να πιστοποιήσουμε με τον ηλεκτρονικό τρόπο και με τις συσκευές που έχουμε ότι όλα αυτά όντως είναι αντικείμενα μαύρης μαγείας ή είναι κάτι άλλο. Πάμε λοιπόν, Νίκο, να ξεκινήσουμε εμείς την έρευνα και να δούμε σιγά σιγά το τι θα προκύψει από αυτή την περίπτωση. Δεν θα χρειαστείτε καν μηχανήματα. Αυτά που σας λέω θα τα διαπιστώσετε δια γυμνού οφθαλμού. Δεν τα έχω χαμένα. Ξέρω πολύ καλά τι συμβαίνει. Δηλαδή, τώρα να ψάξουμε ως σπίτι θα βρούμε αντικείμενα. Ναι, είμαι σίγουρη ότι κάποιο σημείο θα μου έχει ξεφύγει. Είμαι πάρα πολύ κουρασμένη το τελευταίο διάστημα, μόνιμα. Ωραία, πάμε, ξεκινάμε. Ευχαριστώ. Με το πράγμα που λέει ότι έχει βρει τα λάδια. Στα δέντρα, Όχι, στο συνήθω του σπιτιού. Κοίτα εδώ. Κοκκινίζει και εδώ. Εδώ, ναι. Έκανε συγκλάστρες να δούμε. Δεν σβήνει. Άρα και δεν είναι γλάστρες στην είσοδο. Αυτό που λέει η κοπέλα ότι τις πετάνε χώματα και Μα το εδώ. νεκρόλαδα αυτά τις πετάνε και χώματα από νεκροταφείο. Συνήθως αυτά είναι τα χώματα και τα λάδια. Το στην είσοδο του. Να μόλις φύγω την είσοδο. Σβήνουν με το φύση. Για πάει πήγαινε στην είσοδο. Και εδώ. Κάνει εκπομπές εδώ. Όχι, έκανε και στις άλλες γλάστρες δίπλα, Νικό. Ναι, εδώ τις πετάμε λάδια, σίγουρα κάτι τις βάζουμε. Εδώ. Εδώ ανάβουν όλα. Όλα εδώ ανάβουνε. Ναι, ξεκάθαρα στην είσοδο. Καθαρά στην Οπότε το πρώτο στοιχείο είναι αυτό εδώ, ότι όντως η κοπέλα αυτό που λέει ισχύει. Τα λάδια και τα χώματα που βρήκε. Τις τα βάζουν με τεχνικές τέτοιες ώστε να. Θα είναι από νεκροταφεία. Όλα αυτά που έχουμε δει στο παρελθόν που πάνε από νεκροταφεία και παίρνουν πράγματα και τα πετάνε με τελετές και με διάφορες τεχνικές για να παθαίνουν όσοι μπαίνουν μέσα ή μένουν μέσα. Ακριβώς. Πάμε μέσα, προχωράμε. Ανεβαίνουμε πάνω, έτσι γυρνάμε μέσα στο σπίτι. Και το δωμάτιο. Έχει δύο δωμάτια, τρία και από εκεί το είδα, δεν έχει βγάλει κάποιες εκπομπές. Αυτό που βγάλει εκπομπές είναι αυτό το δωμάτιο και εδώ για υγρά. Έχει σίγουρα υγρά. Πάμε να δούμε αν έχει και με το μηχάνημα για τα αντικείμενα, να δούμε ποια είναι πιο πολλές εκπομπές. Έχει από εδώ. Έχει εδώ μικρό το κάμαρά τους. Έχει από εδώ τον κάτι. Εδώ πρέπει κόκκινο. Θα ξυλώσουμε όλα πατώματα, όλα εδώ. Πώς σβήνει. Κρεβάτι. Κρεβάτι εδώ τη σκοπιά. Θα το σηκώσουμε, αφού μας είπε η κοπέλα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Έχει. Έχει τίποτα σκισμένα, τίποτα να έχουν χώσει κάτι μέσα. Όχι, Στρώμα. Στρώμα κάποιο να βάλει. Ξεστρωσέ το, δεν πειράζει, σιγά. Κάτσε να δούμε από εκεί, όχι δεν παίρνω να δείξεις. Δεν είναι τίποτα από εκεί. Έλα. Δεν είναι μέσα στο στρώμα κάτι να βάλει. Δεν έχει κάτι μέσα στο στρώμα. Πώς έχει πετάξει υγρά ρε, μέσα στο στρώμα. Τι να έχει βάλει στο στρώμα. Ένα, εδώ στο φερμάρι, Φερμάρι, εδώ. Ρε μάλακα, τι είναι αυτό.
Και εδώ. Το βλέπεις. Όπο μαλάκα. Να το πω. Από εκεί. Περίμενε, έχει μια πετσέτα εδώ, περίμενε. Περίμενε, έχει μια πετσέτα εδώ. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα. Μαλάκα σταυρός. Σταυρός ανάποδος. Ανάποδο σταυρός. Με άνθρωπο πάνω. Με ένα σκελετό πάνω. Απίστευτο. Ελάτε να δείτε λιγάκι. Κυρία Γιώτα, ελάτε να δείτε λίγο. Κοιτάξτε τι ήταν μέσα στο στρώμα σας. Σας το είπα. Κοιτάξτε τι είναι εδώ. Σας το είπα. Το ήξερα. Είναι ένας σταυρός με έναν ανάποδο άνθρωπο κρεμασμένο πάνω. Σαν σκελετός είναι. Ένα σκελετός είναι. Απίστευτο. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Τίποτα δεν μου φαίνεται απίστευτο, πιστέψτε με. Η επιθυμία για εκδίκηση, η ζήλια, ο φόβος της απώλειας είναι όλα τα συναισθήματα που δημιουργούν τις αδύναμες στιγμές στην καρδιά μας και τότε το κακό μπαίνει αθόρυβα. Σιγά σιγά παίρνει τη μορφή σκέψεων και ιδεών, μας διαβρώνει από μέσα και κάθε στιγμή το επιτρέπουμε να παραμένει, καταλαμβάνει όλο και περισσότερο χώρο στην ψυχή μας. Όταν αφήνουμε το σκοτάδι να εισχωρεί, οι σκιές απλώνονται